here! Σήμερα να ανοίξουμε ένα παιχνίδι. Αλλά δεν θα είμαι μόνος μου, θα σας εμφανίσω ένα παιδάκι. Μπορεί να ξέρετε ποιο παιδάκι είναι αυτό, αλλά θα το εμφανίσω. Με το 1, με το 2, με το 3. Α, είναι ο Κωνσταντίνος! Παιδιά, εμφάνισα τον Κωνσταντίνο. Χαίρετε τα παιδιά. Γεια! Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σήμερα τι θα ανοίξουμε? Το Playmobil. Ένα Playmobil, το οποίο το έφερε ποιος? Ο Νονός. Ο Νονός μας ο Αντώνης. Αυτό είναι το Playmobil που μας έφερε ο Νονός. Δείξτε το παντού Κωνσταντίνε, μπράβο. Έτσι. Ένα RC. Για να δούμε το κουτί. Το κουτί το ανοίγουμε από εδώ, έτσι έχει. Αυτό. Το έσπασα. Ναι, δεν το έσπασα, έτσι το σκίζεις για να το κάνεις. Αχ, τα σκουπίδια μου. Το αμάξι. Παιδιά, κοιτάξτε. Τι άλλο έχει? Αυτό το αμάξι. Όλα είναι αυτά. Ναι. Ξεκινάμε από εδώ αυτό. μας δείχνει και τι έχει το κουτί. Και έχει όλο αυτό που θα φτιάξουμε, Ναι. το αυτοκίνητο. Έχει εργαλειοθήκη, θερμός, λάδια για τη μηχανή, μπιτόνι για βενζίνη, τον ανθρωπάκο, μια ηλεκτρονική μηχανή, ναι, δύο ποτήρια, ένα ποτήρι, τα εργαλεία του που θα βάλουμε μέσα, ένα χάρτη και πέτρες. Πάμε! Ναι. Το φτιάξαμε, μπήκε και ο οδηγός. Εδώ βάλαμε τα εργαλεία του και όλα τα άλλα τα πράγματα. Το αμάξι ανεβαίνει, χοπ, η ρόδα του μπορεί να ανέβει έτσι σε ένα βράχο. Να σηκώνεται έτσι. Έχει αναρτήσεις δηλαδή. Ναι. Επίσης έχει και αυτό το ωραίο εργαλείο για αυτά τα κίτρινα που κάναμε όπως είδατε στο βίντεο. Ναι. Ας πούμε, έχει κολλήσει και δεν το έχουμε κάνει καλά. Το βουτάμε. Άμα έχει μπει σκεφτάκια δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και εδώ, στο βιβλιαράκι που είδαμε, μπορεί να έχει ένα χειριστήριο, παιδιά, το οποίο πωλείται, το οποίο μπορεί να το βρείτε ξεχωριστά. Είναι χειριστήριο για να το κάνεις τηλεκατευθυνόμενο αυτό. Πώς το κάνεις τηλεκατευθυνόμενο? Το ανοίγεις από κάτω, είναι τη βάση που βάζαμε. Όπα, τα γέλισες. Και συναρμολογείς καλώδια που έχει μέσα η συσκευασία αυτή και του βάζεις και ένα πραγματάκι το οποίο μπαίνει μπαταρίες και έχει μπαταρίες στο χειριστήριο σου, έχει μπαταρίες μετά και αυτό και μπορείς από μακριά να το οδηγάς. Να πηγαίνει αριστερά δεξιά και να κάνεις έτσι. Μπορείς να το κάνεις έτσι. Και αυτό, από ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα πίσω, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και με άλλα αυτοκίνητα της σειράς αυτής, τη City Life. Μπορείς να το κάνεις με γερανό που έχει εδώ, μπορείς να το κάνεις με το όχημα που έχουμε εμείς τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο.
με το ωραίο αυτό το όχημα που ανεβαίνει και βράχια. Σου άρεσε, Κωνσταντίνε, αυτό? Ναι. Ευχαριστούμε τον Ντε. Ναι, να χαιρετήσουμε τα παιδιά, γιατί μπορεί να κουράστηκε ποιος και με το βίντεο, έτσι. Γεια σας, παιδιά! Γεια! Και για να τελειώσουμε το βίντεο, πρέπει να εξαφανίσει τον Κωνσταντίνο. Ναι. Σωστά? Ναι. Έτοιμος? Ναι. Φύγε! Πάει ο Κωνσταντίνος. Έφυγε. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας και από μένα. Bye!